Λοιπόν. Γεια σου παιδιά, GVM εδώ. Sorry που άρισα 4 χρόνια να κάνω βίντεο. Λάθος μου. Εδώ με το Tionite. Και σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Κάτσα κάνω κι εγώ το intro. Έλα boss, πάμε. Γεια σας παιδιά, Tionite εδώ και σήμερα κάνουμε ένα Fortnite βίντεο με τον Lucid, με τον GVM. Άρχισα να κάνω 4 χρόνια βίντεο. Sorry. Πάμε στο game. Πάμε στο game. Πάμε στο game! Έτσι μιλάω πάντα. Το μόνο δεν είχε την απ' από βιντεάκια στο YouTube στο να αγοράζεις παράνομες ναρκωτικές ουσίες. Είμαστε distributors. Ναι μαλάκα. Μαλάκα. Αυτό θα φάει μια ωραία non-copyright μουσικούλα πάνω. Θα είναι στο max. Θα βάλει για intro το κόλλο μου, awkward μαλάκα. silence. Θα φτιάξουμε custom intro που θα είναι GVM και θα είναι πάνω στο κόλλο μου το GVM. Λέει, θα φάει take down από το YouTube όμως ρε μαλάκα. Να το πούμε. Στα αρχίδια μου θα μου κουράσει το YouTube. Λοιπόν, μάγκες, αυτά τα 4 χρόνια έχω γίνει πολύ παιχτούρα στο Fortnite, να ξέρετε. Φάση, σας γαμάω όλοι. 5 χρόνια, έχω 5 χρόνια να κάνω βίντεο. Πόμα, Σχίσαμε. Τώρα ένα σαραντάκι, τόσο πάντα παίχνεις. Ναι, θα του πάρει ένα πεντάκι τώρα Απλά για το mood. πράγματα. Για το content. Nice. Clown Pierce Game. Δεν ξέρω, bro. Όσο πάει. Μια ώρα να το recording θα πάει κάτω από το Όσο γάμισα το. Μαλάκα, μου σκέφτομαι το... Γάμο του πάνω στο μαλάκα, γάμο του. Έλα αδερφή, τι τώρα θα μπει ο μαλάκας. Είναι πάνω στην ταράτσα του, ανοίξω το μηνάκι τώρα. Αυτός εκεί ο μπάσταρος με την κουκούλα. Ποιος νομίζω ότι είναι, το έχει διάγει να πούμε. Με την κουκουλίτσα του. Τι μαλάκα. Κολόπους πρέπει. Τι έγινε ρε μαλάκες. Φάγατε Royal 2 nice πίνες. Πιο nice, 50 kills. You wish to defeat me, train for another 100 years. Λέω man. Πάω το πουλί μου. Στράκο, σκαμάρα. Τι έγινε. Γιατί με το σπάρεις Fortnite. Τεχνητή νοημοσύνη έκανε take over το Fortnite. Oh, oh, 5 γκάμα. Δεν μπορώ να σταματήσω να σκίζω κολομάγια, μπρε. Βοήθεια. Βοήθεια, δεν αντέχω. Δεν αντέχει άλλο φούτσος, με έχει μου πιάσει. μαλάκα 40 kills θα πάρουμε. Δεν αντέχει άλλο Κάνει ο φούτσος ένας να χτυπάει να κόμμα. κάνει respawn, ο άλλος θα πάρει. Δεν αντέχω άλλο, δεν αντέχω άλλο να μην. Ποιο είναι να το αυτός? γαμίσεις σαν εκείνο το γέρο στη Fortnite. Σώπα ρε. Δεν. Σώπα και εσύ, στράκο. Έλα εδώ. Έλα εδώ, μωρέ, φτάνει.
Μαλάκα, είδα μια τύψα στο Twitter. Ένα παιδάκι. Κατά λάθος φώτος πυροβόλησε το ξάδερφό της. Και ένιωθε τύψη και αυτοκτόνησε και αυτή ταυτόχρονα. Τέλειο, bro. W. Λάμα πινιάτα! Πάμε, λάμα πινιάτα. Λάμα πινιάτα εδώ. Έφαγα ένα αρχείο. Όχι, λείπει θα μας πει. Φτάσει mongrel status. Ναι, μπες. Thunder Shot. Κάνε αυτό. Α, καλά. Μαλάκα αυτός ο χέρος. Θα με φάει τεχνητή νοημοσύνη, μαλάκα. Έρχομαι, baby. Πόση μπαταρία. Αφήστε ελευθερία. Αλλά έχω 2% θα κλείσει μόνο. Θα με φάει το AI. Baby. Μαλάκα. Έχω... Για να πάρω περισσότερο εκεί. Ω μαλάκα. Τι aimbot του σκάσα. Στο επόμενο βίντεο να χακάρουμε, bro. Να βάλουμε soft Ναι. στο ψήνι. Έχουμε και δύο PC. Γίνουμε face charm. Όχι, bro, κατεβάζουμε soft έτσι για το meme. Ναι, ρε. Πάμε Unreal με soft. Για Ναι, βέβαια. Παίζουμε ranked με soft μέχρι να φάμε ban. ναι. Πω μαλάκα, ωραία ιδέα. Μαλάκα, θα γίνω YouTuber στα αρχίδια μου. Δεν ξεχάσει πόσο ωραίο είναι να τραβάς βίντεο για το άπειρο κοινό σου, το τεράστιο κοινό σου. Ναι μαλάκα, για τα 5 views που είχαμε τότε. Που είναι ξέρω όλοι οι συγγενείς σου εδώ μεταξύ. Bro, έχω σε αυτό το κανάλι 80 subscribers. Όταν έκανα βιντεάκια, πήγαινα σε φίλους μου και τώρα κάνε μου subscribe και θα σου βλέπει το πλάκι. Έχω 120 subscribers, οι 20 είναι Sonic. Και τα 60 μαλάκα είναι account. Ω, πίτσα, Όπα, Το εγώ σώμα. 40 kills, 40 kills. τη μάνα σου. Έλα, έχουμε τα μισά, έχουμε 20 kills. Sniper. Κλείς το κινητό τουλάχιστον όσο κόσμο. Έχει έναν τυπά στο boost. Πάμε να τον τσεκολιάσουμε. Έλα εδώ, πούστη. Το μουνί της μάνας σου έχει γεύσει το φωνή. Δεν νομίζω να μπορούμε να φάμε demonetize επειδή δεν είμαστε καν monetized οπότε. Fuck, shit, penis wanker. Έχεις φέρει sniper. Όχι, Μόνο θα είμαι στη μόνο φίλιστα. Δεν θα πάω να της μιλήσω, με τα μάτια θα την κλείσω. Πέτα τσιμίτσου, πέτα τη ζάνη σου. Κάνουμε ρε φίλε κάποιος πάει καμέρα σαν άδειο βίντεο. Μόνο θα έχω να παίξω Fortnite στο δημοτικό του ακόμα. Ήδη για το πούτσο ναι. να παίξω 49 χρόνια. Έφαγε φόλτα μας, μαλάκα είναι κομπιούτερ αυτός. Όλοι. Ναι, χαρά.
25 kills το έχω. Το πιστεύω. Ναι. Φύγει ο Μαν. Και κλείνω η μουσική, guys. Μας γαμάει λίγο. Ωραία, τώρα το πες. Πού είναι τα άλλα τα νεκράκια. Τώρα. Πού είναι τα άλλα τα νεκράκια. Ωραία, Δεν τα φραγάνει. Το κατσίνεις. Αυτή είναι άλλη στιγμή. τα φάκ. Όπα ρε. Όπα ρε μπρε, θα κούρατε λίγο. Τώρα μου βανείς. Εγωίστη. Πάω. Dead. Ω, είχε RPG, εντάξει. Δίνει γκαντάει, δίνει γκαντάει. Ναι. Φέρε όλες σου τις φέρες στο RPG. Δεν έχω. Θα τις πηγαίνω με RPG και shotgun. Θα πας cancel. I don't give a fuck, bro. Φέρε τις ρουκέτες σου. Ναι. GVM no more. Πουλί, είναι οι άλλοι πάλι. Όχι ρε μαλάκα, 3-4 άτομα, εντάξει, 30. Κλείστα ρε. Πάμε να βρούμε τους κάριδες. Μαλάκα τελειώνει σε 1,5 λεπτό, έλα προλαβαίνω. Να. Το υδροκολλιάζω έτσι. 40 kills. Δεν το φας. Πάμε. Πόσα kills. 80 kills. 31, ναι. Πάμε λίγο. Πόσα είχαμε. 31 kills, εντάξει, καλό είναι κι αυτό. Πατάρι. Εσύ μόνο Κρίστο. Δεν θα πάω να τη μιλήσω. Δεν θα μάθει την Κρίστο. Δεν desire σου. Θα το βάλω για φόρτιση και πρέπει να ακούγομαι ακόμα εγώ από το Insta. Για κάτω. Να σου πω. Ωραίος. Αυτό το ρέψιμο θα μείνει μέσα στο βίντεο. Και δεν έχουν αποδείξει να το ποιος το έκανε. Να πούμε το έκανε ο Πέλης. Το βάλες να φορτίσει. Μάγκη το παλιό main. Τρελό. Έλα, πρέπει να ακούς. Έχει πάρει μάνα μου να καθαρίσει στο μπαλκόνι. Ακούγομαι από εδώ. Ακούς. Ναι, Οκ, πάμε. όταν μιλάω έτσι. Ναι, σ' ακούω. Δεν desire σου. Μάγκες, από ότι είχαμε να πάρουμε 40 κιλό στο τρέπο. Οπότε πάμε σε αυτό. Δεν θα μας είσαι κόκκινο, δηλαδή. 40 kills. Έλα, πάμε.
Όχι! Γαμώ τις τεχνητές δημοσύνες, ρε. Γάμος μάνα. The designer shoe. Πρέπει Μην να πεθάνεις. μιλάς λίγο πιο δυνατά. Okay, boss, okay, boss. I'm not done. The designer shoe. Don't that's a beauty. Hey, that me. Ω, αυτός έλα ρε, έλα. Μένω ρε, έλα. Πέθανε. Did you revive me, bro? It's good. I was having appreciated now. Έλα, Άρα. Θα ψάξω αυτές τις παλιές μουσικούλες που βάζεις στις non-copyright μουσικάκια. Από το Power Director. Από το Power Director, man. Ναι. Στο λέω θα βάλω το παλιό του intro το... Μα γιατί έλειξε τέτοιο Fortnite τώρα. Πριν παίζαμε με κοπή και ήταν πιο ωραία. Ναι. Καλά σ' άνοιξα. Κύριε Πούστη. Μα χάσουμε επειδή άνοιξα το Steam. Ωραία, αυτό το Peter Griffin θα τον κάψω ζωντανό αυτό. Θα τον κάνω target μέχρι να πεθάνει. Τι αναστήθηκε ο Peter Griffin. Ναι, είναι σε αυτό το Α, βίντεο. Peter Griffin. Αλλά δεν θα target μέχρι να πεθάνει νομίζω. Chris του αρέσει πολύ το φαμιλικά. Έλα, δεν το βλέπω. Ω, τον έφαγα. Πού να δώσω ο Peter. Καλά, ναι. Πάει ο Peter. Αυτός ήταν, και το πονάει. Θα Τι πάρει. έφαγε στο τούτο του. Έλα, δεν το βλέπω. Έλα, τώρα που έχω πλημμένη δεν με σταματάει τίποτα. Λάτε δεν το στάρει. Τι είναι ο νεύρος. Ανοίγως ματώ. Φορματός με το μηχάνι, τσάρες, φορμάρα. Ωραία, Όχι. το σύριοντος τι του γίνει. Αρχείο. I'm actually quite good at the game. He's a gifted player, you know. Ωραία, τι λέω το Πιο πω. nice και το γεια σου. Γεια. Ο Διονύσης Παύλος. Μα λέγεις ο Διονύσης Παύλος. Gaming vlogging master. Θέλεις να κάνεις και gaming και vlog και master. Ό,τι κάνει και το σπίτι. Ένας του πάει στο τάβο και το σπίτι. Πώς τον λέγανε, το GGN. Ναι, ο Τσιτσιέμ, ο Τσιτσιέμ. Μαλάκα Ναι, αυτός, φάνε. No. Το GGM δεν είχε γίνει rapper σε κάποια φάση. Ναι, το ξέρει. Τώρα δεν ξέρει τι κάνει, δεν υπάρχει. Είναι ψεύτικο. Καλά, θα πάρει κάτω. Kimberly.
τέλειο να κάνεις live commentary για YouTube. GGM. Ωνα μαλάκα, πλάκα πλέον μπάτσα, παπαπαπαπαπα. Κάνει κάτι. Useless fact of the day. Oh my goodness. Πέντε HP έμεινε και έβαλα μέτρη. Crack. So cracked at this game. So Kane help me through difficult times. Πάει, τον έφαγα όμως. Πρέπει να ψοφήσω, αλλά τον έφαγα. Τον πάει πάνω από όλους. Έφαγα έναν κάρι. Sexy motherfucker. Έχεις medkit. Να έχει εδώ ψυχητάρια. Ήταν το τελευταίο μου τώρα. Βρήκα, εντάξει. Με πάνε κάποιος μου τώρα. Μπράβο. Κάνεις. Τώρα, τσέκαρε. You do not feel enough attention to me, man. I thought our relationship was nothing. Τον έφαγα πριν από το παπάρα. Ωραίος. Είσαι. Ναι. Περίμενε, μην βάλεις τα τσάγια. Μην βάλεις τα τσάγια να μου. Βάλε το. Κάτσε παίρνει ένα 50. Έλα μπρε πάμε. Εκεί κάτω. Πού? Εκεί. Ναι, το ξέρω. Κάνουν κακομοίρη. Πάει. Θα πάω εγώ τώρα όμως. Όχι, δεν είναι. Δεν έφαγα. Έλα, δεν έχει λάδι. Έχει ένα τσάμπι. Ό,τι βλέπεις Είχε το εδώ άπλο, πέρα, λέω. δεν μιλάμε καν και χαμάει αυτό το πράγμα. Πάει, φράκ. Τους έσπασα. Πάει. Ω, Όχι
Είναι έτσι θα κι πάρω σαν κάτι άλλο. Κάνε spawn. Μ' άρεσε που το πει. Μη φας snipe από αυτό. Όχι. Μπρέτσι. Σκίσαμε. Τι άστοχη που είναι ρε μάνα. Ω, εντάξει. Όχι ένα ντου έχει μείνει. Πάμε λίγο. Και όντως, μόνο αυτή. Τι έχει κάνει. Σχεδόν κράτη ένας. Άρεσε. Κατάλαβα ότι είναι από το. Για τα 5 blue. Πάω στο drop εδώ. Crack. Από πάνω. Ω μαλάκα, απ' όλα έχει αυτό. Κερδίσαμε. Ω, sniper. Πάμε μισό του. Έχω ένα. Όχι. Ένα σπίτι. Σκύδα. Έβαζω ένα μέτ και κέρδο. Crack. Ένα σπίτι. 64. Όχι μόνο. Έλα. Στράκο. Σόφα. Ρε. Box. Ναι, μα. Μη φάμε 2v1 και δεν θα είναι καλό content αυτό. Να και sniper. Πού είναι ο Κάις. Πού είναι αυτός ο Κάις δεν είναι. Όπα, πίσω από τον drop είναι. Αυτό. Fire man. Έλα να το Ω, έλα, ψώπα. Θέλω να δω πότε θα σταματήσει και να παίρνουμε win. Μόλις σταματήσουμε να παίρνουμε win, κλείνουμε το βίντεο. Ναι, μπες. Σαν τότε που είχαμε παίξει μέχρι τις 4. Με είχες ψοφήσει ρε μάλα. I'm about to take you out slow with guns and knives. Πήρε λίγη μπαταρία, οπότε το ξαναφέρνω εδώ. Πήρε λίγη μπαταρία, οπότε το ξαναφέρνω. Οκ. Είμαι close τώρα. Φαντάσου απλά να είναι σκατά το footage σου. Το footage μου, γιατί να είναι σκατά. Δεν ξέρω ρε, μπορεί να έχει κανένα error. Θα μάθουμε μετά. Ναι.
Καθυστερημένοι που είμαστε ρε μάλλον. Είναι η ώρα το βράδυ και κάνουμε βίντεο Fortnite. Θα πάω να το κάνω edit. Δεν νομίζω να το κάνω edit τώρα. Θα το κάνω edit το πρωί. Αν επικό. Άντε, δες μαντώ. Γίνουμε live streamer στο YouTube. Ο Chris δεν έλεγε παλιά ότι είχε ένα Twitch κανάλι. Ναι, και τον είχε κάνει sponsor η G Fuel. Όταν ήμασταν έκτη δημοτικού μας το έλεγε. Δεν είχε πει ότι είχε Δεν μπορώ να φτιάξει κάνω μια edit. clan. Ναι, την PG κάτω. Μαλακίες έλεγε ο Chris. Μας είχε κάνει ομαδική στο Viper με αυτό. Μια TSG, κάτι τέτοιο. Ναι, τι έζησε. Rip of PSG από το ποδόσφαιρο. Τώρα θα είναι όλοι real, οπότε τι να... Όμορφα ξεκινάμε, δεν έχω όπλο. Πήρε ένας. Κάνουν αυτοί κάρι το λένε για το σπίτσο. Δεν ξέρω να παίζουν Fortnite. Can hang me, εδώ. Πες τα on, εδώ. Πες τα on. Fuck you. Ή δεν είχα σφαίρες ρε μαλάκα, όχι. These niggas can hang me. Είπα για Atomic Virus 2009 ρε μαλάκα. Αυτός είναι το cause του κορονοϊού ρε μαλάκα. Atomic Virus. Να ο μαλάκα. Ναι, θα το κάνουμε cut out από το βίντεο. No. Το δικό μου πάντως θα το κάνω. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο Fortnite μας με το GVM. Κλείστε έτσι. Αυτό ήταν το βίντεο μάγκες. Σκίστε με. Είναι ο Αν σας άρεσε like και subscribe και δεν τα λέμε στο επόμενο Fortnite βίντεο, δεν θα ξανά έχει μετά από αυτό. Το βίντεο ήταν πας στο NBA, μάγκες, σας αγαπάω. Μάγκες, πέος, γεια σας.